Ένα. Περίμενε ρε. Είμαστε εδώ και εδώ και είναι. Πάμε Πίσω στο να Μάρκο. τραβάει βίντεο. Ναι, λοιπόν, γράψαμε ένα καινούριο κομμάτι. Το λέμε Wake Up, σταμάτα ρε. Το λέμε Wake Up. Και τραβάμε πρώτη λήψη. Να δούμε πώς πάει. Και εγώ δεν παίζω drums. Και εσύ δεν παίζεις drums γιατί δεν θα ακουγόμαστε. Yeah. Τι είναι. Λοιπόν, Όχι, με το 3 ρε. το τρία. Ένα, δύο, τρία. Have you ever heard of nightmares when a little girl dressed in white travels through the dreams of people? It's just a cry out of gotta wake up, gotta wake up. Κάπου έτσι. Ωραία παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζουμε να σας αρέσει το κομμάτι που θα το βγάλουμε πια και το καλοκαίρι για... Και rocking god. Και God rocks nigga.